Βαρόφου μελισσάκι. Έχουμε περιορίσει βασίλισσα σε ένα κουτί. Πάρουμε τουλάχιστον 1,5 ώρα από εδώ. Τι λες? Δεν σε πιστεύω. Αστέρι. Το μεγάλα με είναι δυναμία μου. Τέτοιες φορές όμως κάνεις μόνο βαρό. Έκανε καλή δουλειά. Πολύ καλή. Και το περισσότερο το πήγανε τέλος Απρίλη. Θα το χαμηλώσεις μετά, έτσι. Θα το αφήσω ακόμα περιορισμένο, να ξεγωνιάσει τελείως. Είναι κάποια πλαίσια που έχουν ακόμα αγώνα. Ακόμα και αυτά εδώ τα σφράγιστα μπορεί να τα πάρεις. Ναι, βέβαια. Κανονικά δεν μπορείς, αλλά και τεχνά. Δεν στάζει καθόλου. Νέκταρ, Ναι, λίγο περισσότερο. Σαν τώρα που θα τον ανοίξουμε. Καθόλου. Όχι. Γιατί είχα πιο φρέσκο γόνο εκεί. Οπότε λογικά δεν θα έχει ξεγωνιάσει τελείως. Με αυτά τα δύο θα διαλέξουμε καλύτερα. Για να το δούμε για χρώμος. Τι? Για να το δούμε, λέω. Και αυτό θα πάει. Στη διαδικασία μαζεύει. Ξεγωνιάζει. Και μαζεμένο. Τι είναι το καπάκι του. Κλείνουμε Και θα έρθουμε μετά να διαλέξουμε. και αποχωρούμε.